Όταν τα αστέρια μετράς πριν κοιμηθείς, να σκέφτεσαι τους άλλους. وأنت تنام تحصي الكواكب فكر بغيرك. Εκείνους που δεν έχουν που να πλαγιάσουν. ثم من لم يجد حيزان المنام. Με λένε Νουρχάν, είμαι από τη Συρία, είμαι 14 χρονών. Εγώ και ο αδερφό μου και η μητέρα μου, η μαμά μου είμαστε εδώ. Πατέρα μου είναι στη Γερμανία και εγώ πάω στο σχολείο, με τις φίλες μου μιλάω, γελάω, τρέχω, περπατάω, κλαίω. مرحبا نافي من نورهاني السوري ما عمري متعرض صالية أزو جاخو بريخو عم فرن عم بسفيني هاتن فر و أز حقلك حج فردكم أنا أخو فر هرم. Βρισκόμαστε στον χώρο του Κέντρου Ιστορίας Αντολογήματος Θεσσαλονίκης. Παρά την κοινή δοξασία, μετακινήσεις πληθυσμών και άρα προσφυγικές εγκαταστάσεις, είχαμε πολλά χρόνια πριν από την Μικρασιατική καταστροφή. Κυρίως κατά τη διάρκεια του Πρώτου και Δευτέρου Βαλκανικού Πολέμου, αλλά και κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και φυσικά μετά τη συνθήκη του Νεϊκή του 1919, όπου ανταλλάξαν οι πληθυσμοί μεταξύ Ελλάδος και Βουλγαρίας. Όταν πολέμους ξεκινάς, να σκέφτεσαι τους άλλους. وأنت تحضن حروبك فكر بغيرك. Μην ξεχνάς όσους λαχταρούν την ειρήνη. لا تنسى من يطلبون السلام. Σχολείο όπως το σπίτι μου και παιδιά όπως αδερφιά μου είναι. Και στη Συρία ήμουν έτσι και εδώ αμπελούκι που έχω μου αρέσει. Εδώ τα ζωή είναι ωραία ησυχή. Η Ελλάδα όπως χώρα μου είναι, δεν έχει. Αλλά εγώ μου άρεσε η Ελλάδα πιο πολύ από τη χώρα μου, δεν ξέρω γιατί. Όταν ελεύθερα μιλάς, να σκέφτεσαι τους άλλους. وانت تحر بنفسك بالاستعراض فكر بغيرك. Εκείνους που δεν τους αφήνουν να μιλήσουν. من فقد حقهم في الكلام. Φυσικά, η μεγάλη εγκατάσταση προσφύγων έγινε και μετά την Μικρασιατική καταστροφή και κυρίως μετά το 1924, όταν έγινε η ανταλλαγή πληθυσμών ανάμεσα στην Τουρκία και στην Ελλάδα. Όταν λοιπόν έφυγαν οι Τούρκοι ιδιοκτήτες από την περιοχή που καταλαμβάνουν σήμερα ο Δήμος μας, ήρθαν και εγκαταστάθηκαν οι πρόσφυγες. Έτσι λοιπόν άρχισε η πρώτη εγκατάσταση των προσφύγων στους αμπελόκηπους μετά το 1924. Η αγροτική εγκατάσταση αφορά τον συνοικισμό αμπελοκήπων, ενώ η αστική εγκατάσταση τον συνοικισμό Επταλόφου. Όριό τους ήταν η σημερινή οδός του Βενιζέλου. Μετά το 1926-28, όταν πλέον το ελληνικό κράτος άρχισε να οργανώνεται και να μπορεί να διευθετήσει το προσφυγικό πρόβλημα, έδιωξαν τους πρόσφυγες που είχαν εγκατασταθεί μέσα στην πόλη της Θεσσαλονίκης και τους ανάγκασαν να πάνε σε διάφορους άλλους χώρους στους οποίους τους προτείναν. Πολλοί από αυτούς δεν θέλανε. Έτσι λοιπόν υπήρξε ένα τρίτο κύμα προσφύγων στον χώρο των αμπελοκήπων, οι οποίοι όμως δεν είχαν πραγματικά στον ηλιομήρα. Αυτοί οι άνθρωποι εγκαταστάθηκαν και δημιούργησαν το Τενεκέ Μαχαλά των αμπελοκήπων. Ένας χώρος με 300 σπιτάκια περίπου, το οποίο ήταν με λαμαρίνες, γι' αυτό λέγονταν Τενεκέ Μαχαλάς, ένας χώρος λιγότερο από 40 τετραγωνικά, ένας χώρος που φιλοξενούσε 6-8 άτομα χωρίς καμιά υποδομή, χωρίς καμιά βοήθεια. Βρισκόμαστε στον προσφυγικό συνοικισμό Αρμένικα, στους αμπελόκηπους της Θεσσαλονίκης, όπου μετά τη γενοκτονία των Αρμενίων εγκαταστάθηκαν πρόσφυγες σε μια έκταση που τους παραχωρήθηκε από το δημόσιο. Οι περισσότεροι από αυτούς επιστρέψανε στην Αρμενία και εδώ εγκαταστάθηκαν κάτοικοι που ήρθαν από την ύπαιθρο στις πόλεις κατά τη δεκαετία του 50 περίπου. Ο συνοικισμός συγκροτείται σε νησίδες ακανόνιστου σχήματος, είναι τα σπίτια σε σειρά και περικλείονται από τους δρόμους
οι οποίοι δεν έχουν πεζοδρόμιο και ο δρόμος πολύ συχνά εκτελεί το ρόλο της αυλής. Τα σπίτια συνδυάζουν χαρακτηριστικά της λαϊκής βαλκανικής αρχιτεκτονικής, χτισμένα με ξύλινο φέροντα σκελετό, τσατμά, μπαγδατή και κάποια άλλα στοιχεία τα οποία τα βρίσκουμε σε σπίτια ακόμα και στη Βουλγαρία και στη Ρουμανία, στην παλιά πόλη της Ξάνθης. Είναι ιδιαίτερης αρχιτεκτονικής και τουλάχιστον για τον τόπο μας και ιστορικής αξίας. Ο κόσμος τους δέχτηκε καλά. Δημιουργήθηκαν επιτροπές επισιτισμού, λύσαν τα προβλήματά τους τα πρώτα χρόνια και σιγά σιγά άρχισε η μετεγκατάστασή τους στα περίχωρα της Θεσσαλονίκης. Έτσι δημιουργήθηκαν οι διάφοροι συνοικισμοί, όπως είναι της Τούμπας, όπως είναι της Τριανδρίας, της Μενεμέλης και φυσικά των αμπελοκήπων. Στους αμπελόκηπους, ο χώρος που συνάντησαν ήταν ένας χώρος με παραπήγματα του Αγγλικού στρατού από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Έτσι λοιπόν βρήκαν κάποια παραπήγματα στα οποία μπόρεσαν να εγκατασταθούν και οι υπόλοιποι με την φροντίδα του κράτους, όπως είπαμε με την αστική ή ανάλογα την αγροτική εγκατάσταση, βρήκαν τον χώρο όπου προσπάθησαν να στήσουν τις οικογένειές τους, τα όνειρά τους και να παλέψουν για ένα καλύτερο αύριο, για μια καλύτερη κοινωνία. Όταν πληρώνεις το νερό, να σκέφτεσαι τους άλλους. وأنت تسدد فاتورة الماء فكر بغيرك. Εκείνους που μόνο τα σύννεφα έχουν να τους θυλάσουν. من يرضعون الغمام. Όταν μεγαλώσω, η πατέρα μου λέει θα γίνεις μεταφραστής, η μητέρα μου λέει θα γίνεις γιατρό και η Κυριακή του σχολείου λέει θα γίνεις δασκάλα. Εγώ ή μεταφραστής ή δασκάλα. Γιατί από το μικρά, εγώ μου άρεσε, αγαπάω πάρα πολύ τα μικρά παιδιά. Και καθώς σκέφτεσαι εκείνους, τους μακρινούς, τους άλλους, στον εαυτό σου γύρισε και πες. وأنت تفكر بالآخرين البعدين فكر بنفسك. Αχ και να ήμουν ένα κερί στο σκοτάδι. قل ليتني شمعة في الظلام. Με λένε Νουρχάν, είμαι από τη Συρία.